Γεια σας φίλοι! Σήμερα έχω μια ιστορία που σίγουρα θα σας συγκινήσει. Φανταστείτε ένα τεράστιο πλήθος συγκεντρωμένο στο εμβληματικό Παναθηναϊκό στάδιο, γνωστό και ως Καλιμάρμαρο στην Αθήνα. Ο αέρας ήταν γεμάτος συγκίνηση καθώς χιλιάδες άνθρωποι ήρθαν μαζί για μια εγκάρδια συναυλία αφιερωμένη στο τραγικό σιδηροδρομικό δυστύχημα των Τεμπών. Τώρα, αν δεν είστε εξοικειωμένοι με το περιστατικό των Τεμπών, ας σας ενημερώσω. Νωρίτερα φέτος, ένα καταστροφικό σιδηροδρομικό δυστύχημα συνέβη κοντά στην πόλη των Τεμπών στην Ελλάδα, στοιχίζοντας ζωές και αφήνοντας αμέτρητες οικογένειες να θρηνούν. Αυτή η συναυλία ήταν ένας φόρος τιμής στους πληγέντες, ένας φάρος αλληλεγγύης και μνήμης. Αλλά εδώ είναι που γίνεται πραγματικά δυνατό. Ανάμεσα στις παραστάσεις υπήρχε ένα συγκεκριμένο τραγούδι που αντίχησε βαθιά σε όλους τους παρευρισκόμενους. Το τραγούδι λέγεται «Θα σε πάρω εγώ παιδάκι μου όταν φτάσω». Καθώς η μελωδία γέμιζε το στάδιο, μπορούσες να δεις δάκρυα να κυλούν στα μάτια του κοινού. Άνθρωποι όλων των ηλικιών, από διαφορετικά κοινωνικά στρώματα, ενωμένοι από αυτή τη στιγμή συλλογικής θλίψης και ελπίδας. Οι στίχοι του τραγουδιού μιλούν για τον πόνο της απώλειας και τη λαχτάρα για επανένωση, συλλαμβάνοντας την ουσία του τι νιώθουν τόσες πολλές οικογένειες. Ήταν μια ομή και ακατέργαστη έκφραση συναισθήματος που δεν άφησε κανέναν ανέγγιχτο. Ας αφιερώσουμε μια στιγμή για να αναγνωρίσουμε τη δύναμη της μουσικής εδώ. Έχει αυτή την απίστευτη ικανότητα να ξεπερνά τα όρια, να θεραπεύει πληγές και να φέρνει τους ανθρώπους κοντά με τρόπους που οι λέξεις από μόνες τους δεν μπορούν. Εκείνο το βράδυ, στο Καλιμάρμαρο, η μουσική έγινε ένα δοχείο κοινής θλίψης και τελικά κοινής δύναμης. Νομίζω ότι όλοι μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι γεγονότα σαν αυτά μας θυμίζουν την κοινή μας ανθρωπιά. Μπροστά στην τραγωδία βρίσκουμε τρόπους να συνδεθούμε, να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον και να κρατήσουμε ζωντανές τις αναμνήσεις αυτών που χάσαμε. Λοιπόν, αν ποτέ νιώθετε αποσυνδεδεμένοι ή καταβεβλημένοι, θυμηθείτε αυτή την ιστορία. Θυμηθείτε τις χιλιάδες ανθρώπους που ήρθαν μαζί για να τραγουδήσουν, να κλάψουν και να θεραπευτούν. Και θυμηθείτε το τραγούδι που έκανε ολόκληρο το Καλιμάρμαρο στάδιο να δακρύσει, ενωμένο στη θλίψη και την ελπίδα του για ένα καλύτερο αύριο.